Δεν είναι πολύ μακριά το πλανό. Το βλέπεις τάφος. Αντώνη, έχουν σπάσει. Αντώνη. Είναι σπασμένα αυτά, τα δε. Δεν είναι ιστορίες που ακούγονται για περίεργα φαινόμενα. Για να δούμε τι θα παρατηρήσουμε λοιπόν σήμερα. Εδώ είναι ένας τάφος. Το ένα σημείο. Εδώ τον έχουμε 6 τάφους έχουμε. Εδώ λέει ακούγονται ολοπερίεργα πράγματα και όσοι, είναι εδώ, όσοι μένουν εδώ κοντά αναφέρουν ότι εδώ δεν έρχεται κανένας γιατί φοβούνται το βράδυ. Γιατί ακούνε λέει καλπασμούς αλόγων, ακούνε φωνές, ακούνε σπαθιά, ακούνε... Τώρα όλα αυτά μπορεί να είναι και στη φαντασία τους, αλλά κοίτα τι ενέργεια έχει εδώ μέσα. Κοίτα τη δόνηση, τη διαφορετικότητα από το έξω μέρος. Μια ηρεμία. Δες μια ηρεμία και μια καλήνη που έχει εδώ μέσα. Είναι τελείως διαφορετική. Κοίτα εδώ ρε πώς είναι. Όσα έχουν βγει για εδώ μέσα, για όλους αυτούς τους χώρους που ήταν ταφείς, η ηρεμία εδώ μέσα είναι το χαρακτηριστικό με τον μπαίνεις. Φοβερός είναι. Είναι υποστηλώματα εδώ που πέσανε τα υποστηλώματα. Δεν τις βροχές και με αυτά. Εδώ ήταν το ένα σημείο που θέλαμε να δούμε. Από όσο βγαίνουμε ακούγεται.
Είχε πλάκα για πάνε σαν τσιμέντο της εποχής το είχαν. Ναι, αυτό Αυτό ρε παιδιά είναι είναι. κάτι σαν σοβά της Δεν είναι εποχής. σοβά. Αυτό λέγεται κουρασάν. Είναι ένα είδος σοβά που έχουμε εμείς στο σημερινό Ναι, και ναι. τον ζωγραφίζανε πάνω ή κολλάγανε Αυτό, διάφορα αυτό. ψηφιδωτά. Όπως βλέπεις σε μερικά σημεία υπάρχει και ακόμα φαίνονται κυμπογιές δηλαδή που τα είχαν ζωγραφίσει στις παραστάσεις και σε κάποια άλλα σημεία πέφτουν. Το ζητούμενο σε αυτούς τους χώρους είναι να νιώθεις αυτή την ενέργεια και αυτό που υπάρχει και αυτό που δομείται εδώ μέσα. Και εδώ να ξέρεις έρχονται όσοι ήταν οι έχοντες, έτσι. Δηλαδή αξιωματούχοι, δεν μπαίνανε από το μέσα σε αυτά τα τάφους. Και εδώ πέρα θα είχαν τα κτηρίσματά τους, ξέρω Μπορεί εγώ. να ήταν και οικογενειακοί, μπορεί να ήταν στρατιωτική τάφη, δηλαδή να ήταν από. Δηλαδή αυτά είναι την εποχή, ρωμαϊκή εποχή. Κάπως ήταν οι πλάκες Και όμως. προσφορές λογικά εκεί πρέπει να τις βάζουν. Μπορεί να ήταν τα προσωπικά του αντικείμενα. Δηλαδή κάποιος που ήταν αξιωματούχος να έχει το κράνος του, το σπαθί του. Και εδώ στα έχουν αυτοί που βρίσκουν αυτούς τους τάφους και τους ανοίγουν. Ναι, εντάξει, μαγική ιστορία. Λέει ότι για να παρουσιαστεί ένα φαινόμενο που λένε πολλοί, ας πούμε, πηγαίνουν κάπου και γίνεται κάτι. Εντάξει, σίγουρα χρειάζεται και ο κατάλληλος χρόνος, το κατάλληλος σημείο, πολλά παίζουν παράγοντα για να δημιουργηθεί κάτι. Προς το παρόν, εμείς μπαίνουμε και βγαίνουμε στους τάφους, δεν έχουμε δει κάτι, αλλά έχουμε αισθανθεί αυτή τη μαγική ενέργεια του χώρου και την ηρεμία και το. Είναι μια γαλήνη, μια ηρεμία. Κάτι απόκοσμο, δεν σε έχει τραβήξει τώρα, λες και είμαστε. Εγώ δεν νιώθω άσχημα με αυτό τώρα. Όχι άσχημα. Μια γαλήνη ότι λες και δεν ζούμε στη σημερινή πραγματικότητα της βαβούρας, της πίεσης. Σαν μια χρονοκάψουλα. Πραγματική χρονοκάψουλα και μας έχει φέρει κάτι. Μας έχει τραβήξει τα προβλήματα, τις έννοιες, την καθημερινότητα, τον πίεση, το άγχος. Μια ηρεμία νιώθεις. Πόσο μαγικά είναι όλα αυτά να ζεις, να μπορείς να μεταφερθείς εκείνη την εποχή, έτσι για μια μέρα, να δεις όλο αυτό που συμβαίνει. Μάλλον πώς ήταν η ζωή τότε. Που σίγουρα ήταν τελείως διαφορετική από ό,τι είναι σήμερα. Σίγουρα και αυτή με την καθημερινότητά τους και με τα προβλήματά τους, αλλά πιο ωραίες εποχές, πιο καθαρές εποχές. Κάνουμε τι, πόσο όμορφα το έχουν φτιάξει, πόσο ισομετρικά, κοίτα, προσέξτε το Και το είναι συμπαγής βράχος, Βράχος, είναι σκαλισμένος βράχος. Έχουν ανοίξει τώρα μια στοά σε συμπαγή βράχο, φίλε. Και έχουν σκαλίσει τώρα με τα εργαλεία της εποχής τώρα μιλάμε. Ούτε κομπρεσίρο, ούτε Κοίτα ρηπάκι, πόσο τίποτα. όμορφα, πολύτεχνα είναι σχηματισμένα όλα αυτά. Ναι. Είμαστε σε έναν χώρο λοιπόν πολύ υπόγειο. Εγώ, η Άρτεμις και ο Νίκος. Σε έναν χώρο μόνιμης ξεκούρασης. Μπορεί να είναι όλα τα προβλήματα εδώ. Εδώ δεν υπάρχουν έννοιες, βάσανα. Εδώ λοιπόν όσοι ήρθανε, τα γράψαμε όλοι. Και η πραγματικότητα είναι ότι δεν μπορεί να συνοχλήσει κανένας. Ποτέ. Μέχρι να έρθει η επόμενη φορά που θα κάνεις ένα νέο κύκλο ύπαρξης. Είναι ένας κύκλος όλη η ζωή μας. Έτσι και εδώ. Αυτοί που ήταν εδώ μπορεί να είναι πάλι ανάμεσά μας. Γιατί να μην είμαστε εμείς. Μπορεί να είμαστε κι εμείς. Αυτό το είχαμε κάνει και. Πάμε στην Θυμάστε, προηγούμενη την φορά. προηγούμενη φορά το συζητήσαμε ότι εδώ ερχόμαστε και βλέπουμε κάποιους τάφους κάποιων Ρωμαίων της τότε εποχής. Μπορεί αυτή η τάφη να είναι δική μας και να μην είναι τυχαίο που βρεθήκαμε εδώ πέρα και ήρθαμε και εξερευνούμε κάτι το οποίο μας έλκει για να έρθουμε εδώ πέρα και είναι η δεύτερη φορά που ερχόμαστε. Άρα μπορεί να μην είναι τόσο τυχαίο. Άρα εδώ που βλέπεις τις τρύπες που κάποιοι είχαν πεθάνει, να ήταν τα δικά μας σώματα και να κάναμε ένα νέο κύκλο και να για κάποιο λόγο πιο ανώτερο να μας ξαναφέρει πάλι εδώ πέρα το δούμε. Μπορεί να ήσουν αυτός που τους έθεψε. Σωστό και αυτό. Ο Δημιός τους. Ή μπορεί κάποιος από εμάς να θανάτωσε τους υπόλοιπους. Οπότε έχω μια πρόταση γι' αυτό. Όποιος βγει ζωντανός έξω. Ο τελευταίος μένει μόνιμα. Ένας θα βγει έξω. Πάμε, βγαίνουμε και από. Ναι, να αφήσουμε τον κύριο εδώ πέρα στην ησυχία του.
Και θα πάει στρογγυλά αυτό. Α, είναι και το μεγάλο εκεί, Διότι είναι τόσο μεγάλος είναι. Α, δεν έχουμε κατέβει, Αντώνη. Δεν έχουμε κατέβει. Εδώ είχαμε κατέβει την πρώτη φορά, ο πρώτος ήταν εδώ πέρα. Μαχήμη. Πάει μόνη της η Άρτεμι. Είναι μέχρι Πρώτη. να ακούσει καμιά φωνή μέσα. Εδώ έχουμε κατέβει, το θυμάσαι το ξυλινοντόνι που το έχουν βάλει για στήριγμα. Εδώ έχουμε κατέβει, θυμάσαι που ήταν το στήριγμα εδώ. Από τότε. Πώς φαίνονται Άρτεμι όλα αυτά. Κοίτα εδώ. Πολύ ωραία, ναι. Εδώ έχει καταλάβει τι γινόταν, είδες ήταν πως ήταν ζωγραφισμένο. Ναι. Και εδώ κάνανε, το είχαν σοβαντήσει και την ζωγραφιά από πάνω και το σπάσαμε τώρα για να το... Εδώ είναι πιο καθαρά οι ζωγραφίες. Και τα χρώματα πως ήταν. Και σχέδια, και κορδελάκια, Και κορδελάκια και... γυρλάντες. Ναι, ρε, εσύ, και τα χρώματα του. Ναι, εδώ είναι το πιο... Βλέπεις τα χρώματα στα άλλα που δεν το βλέπαμε. Ναι, Τα χρώματα πώς είναι. διαμώθηκαν με τα χρόνια. Ναι. Με την υγρασία, με... Να ανοίξει όλο σωστά. Το περίμενες τόσο όμορφο. Από την αλήθεια. Φαντάζομαι πόσο όμορφο θα ήταν. Πόσο το βλέπεις. Πόσο όμορφο θα ήταν, γιατί όλος ο θόλος θα είχε ζωγραφίες και... Ναι. Από χρώματα. απέναντι καταλαβαίνεις πως ήταν, άμα δεις το Να το απέναντι. και από εκεί παιδιά, άμα δείτε από εκεί. Ναι. Πώς ήταν, εδώ βλέπεις το κομμάτι πως ήταν ο φόλος. Σαν σοβαντισμένος και με χρώματα. Ζωγραφισμένο όλο. Και εδώ θα είχε καθισματάκι λογικά. Ναι. θα- Εδώ βλέπεις είναι διπλός, δεν είναι τριπλός. 2-2. Ναι. Ναι. 2. Είναι πιο μεγάλος, πιο επίσημος τάφος. Μπορεί να είχαν άλλο αξίωμα, ναι. Σωστά. Αλλά, εδώ μπροστά. Φλώθηκα τώρα. Ξύλο.
Λες είναι γεμάτο εδώ πέρα. Τουλάχιστον τελευταία. Και πώς είναι που δεν έχουν βρεθεί, ακόμα. Και λίγο δεν έχει το λιμάνι, είναι κατευθείαν σίγουρα τα δική πλευρά. Έχει ένα σκεπί. Δεν έχει κάτι. Να τα δω είναι αυτό που είναι. Εδώ είναι. Αυτό είναι. Κάτι είναι. Έλα δυσάρτε με εδώ. Εδώ δεν έκανε, τώρα δεν έκανε. Κατολίσθηση. Κάνεις εδώ. Εγώ θα μπορούσα να μπω μέσα εδώ. Να δω τι είναι. Να θες να μπεις μπες. Χωράς. Ναι. Α, για δες. Τώρα πιστεύω. Εδώ μάλλον ψάχνουν την είσοδο, Ναι. Την έχουν βρει, ρε. αλλά δεν την έχουν ανοίξει. Η Άρτεμις κάνει την πρώτη της παρθενικιά βουτιά μέσα στο χάος. Και εδώ λογικά πρέπει να ήταν σκαλάκια ότι... Όχι, εδώ θα σου πω τώρα, εδώ έγινε κατολίσθηση και εμφανίστηκε αυτά τις βροχές και αυτά άμα δεις το χώμα και προσπαθήσαν να τα ανοίξουν για να δουν αν υπάρχει τάφος από κάτω. Γιατί προφανώς υπάρχει κατολίσθηση, υπάρχει κενό. Ναι. Πάρα πολλά κεραμικά. Εντάξει, λογικότητα. Τάφος. Ναι. Πώς δεν έχει νυχτεί. Για ανέβα. Δεν ξέρουμε. Πού θα ανέβεις, κοίτα. Έλα, φέρ' Πού το τα χέρι μπροστά. Mm. Θες να μου δώσεις το χέρι σου, θα ανεβάσω. Όχι, όχι, όχι. Έλα εδώ, φέρ' το χέρι σου. Όχι, σου. όχι, Μην όχι, πατάς όχι. εκεί, δεν ξέρουμε. Ναι, ξέρω. Έλα εδώ, γιατί σε επιμένεις, ρε παιδί μου. Κάτσε. Αντώνη, εδώ πέφτει από αεροπλάνο αυτό. Ναι. Εδώ είναι έσιωμα. Είναι γελιά. Δεν πατήνεις την... Άμα πέσουμε εμείς, θα σκορπίσουμε σαν χλαπάτης κάτω. Πάμε. Άμα πέσει από εδώ θα είναι... Εδώ, άλλη, κοίτα εδώ. Και εδώ, κοίτα εδώ. Ναι. Βλέπεις, παντού έχουν κάνει... Ναι, παντού. Άλλο, ναι. Αυτός είναι κανονικός. Ναι. Θα πρέπει να τα ανοίξουμε τώρα από κάτω. Και θα το σηκώσει Σάμσον.